κάνει κάποιο πρόγραμμα, κρατιέται, κάνει ράνι, θα τύχει μια στραβή. Μπερδεύεται. Άντε pάλι, ναι. Εγώ πήρα 25 κιλά στο γιο. Dat zijn ze dan, daar zijn ze. Ja? Grace erbij. Olé, zegge, jatzee. Πέρα όμως είναι εγώ να πω και αυτό παιδιά, εγώ του σπίτι εγώ πήγαινα και 7 χρόνια χορό, μπαλέτο, ρυθμική, μια ζωή με τα αθλήματα, με όλα τώρα, τα παιδιά είναι τελείως διαφορετικά. Αλλά είναι άλλα, δεν έχει τραβηνό, ποτέ. Ja, hè? Εγώ στην ίδια της κόρης De kleine aan het roepen. Mama, mama. Εντάξει, να μην είναι Daar is Arie en zitten weer dan de dingen en daar is Grace met die nichtje. Een mail van het is en een meisje erbij. Een glasje. παρέα, θα πάει και πανέλει και να μας χάσει και να μην τραβάσει. Απλά από άλλο Μπράβο! Εδώ την κάμερα και τα άρει. Ja, ja. Μαμά, βάζω ένα φώτο μπομ πίσω έτσι. Έλα, αλλού έτσι. Χρόνια πολλά. Nou, dat is nou typisch Gracia on the beach. Gracia. Gracia on the beach. Aries on the beach. Ja, de Nina, dat is de peettante, is zijn eigen tante. Grace, we have it here. Γιάννη, καλό. Και στα αγγλικά. Έλα, μαμά, έβγαλε και selfie, θες. Τι σου δουλεύω. Το Samsung, Αυτό δεν λέγεται selfie. Ναι, ναι, ναι.